Γκάλης. Γιαννάκης προσπαθεί να ανταποδώσει το τρίποντο. Ναι! 5-7. Γκάλης που έχει το Ρίβα, προσπαθεί να διεισδύσει. Την μπάλα θα ξανάρθει στα χέρια του. Το σουτ και 7-9 Γκάλη. Αργά αυτός. Τώρα μικρή διείσδυση και νέο καλάθι. 9-13 κυριαρχεί κατά τα καλάθια. Γκάλης. Αργά. Θα ξεφύγει και νέο καλάθι. 12-20 στον Γκάλη. Αυτός αργά. Φάουλ για την Ιταλική ομάδα. Χριστοδούλου Γιαννάκης. Backdoor για τον Γκάλη. Και εύκολα καλάθι. 14-22. Γκάλης. Πασάρι έξοχα στο καμπούρι. Και 18-27. Μα ήθελα να ξέρα. Έχει μάτια και πίσω από το κεφάλι. Πού τον είδε τον καμπούρι εκεί. Γιαννάκης. Γκάλης. Σουτ για 3 πόντους. 26-31 από τον Νίκο Γκάλη. Γκάλης. Γιαννάκης. Σουτ 3 πόντων, ο αρχηγός σε μεγάλη μέρα. Να τα τρίποντα του Γιαννάκη. Το Γκάλη. Η διείσδυση, το σουτ και το καλάθι. 31-41. 10 πόντι. Αυτός έχει αντίπαλο το Μοραντότη. Το σουτ και το καλάθι. 35-50. Ελεύει ωραία ο Καμπούρης. Ο Γκάλης στον ευθυνδιασμό. Μόνος του στο λέει και μέσα σε αποθέωση. 37-53. Γκάλης στην αντεπίθεση. Το σουτ με ταμπλό και νέο καλάθι. 44-59. Είναι καταπληκτικό για τον Γκάλη. Νέο καλάθι παρά την πίεση του Προναμόντη. 41. Μία assist. 46-62. Ξανά στους 16 πόντους. 15 λεπτά και 24 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 46-63. Γιαννάκης. Backdoor για τον Γκάλη. Προσποίηση. Φάουλ και καλάθι. Και καλάθι και φάουλ. 49-60 χρόνια στον πάγκο της ελληνικής ομάδας. Και είναι ο πρωταγωνιστής αυτής της μεγάλης αναδημιουργίας. Πάντα Γκάλης, επιχειρεί διείσδυση, Καμπούρης, εύκολα καθώς όλοι πέφτουν πάνω στον Γκάλη, είναι φυσικό βέβαια. Και βέβαια αυτός έχει τη διορατικότητα να πασάρει στο να μαρκάρει στο την μπάλα από τους αποσβολωμένους Ιταλούς. Γκάλης, νέα προσπάθεια και φτάνει στο καλάθι μέχρι την αποθέωση. 69-86, 3 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα. Κοντρολάρει την μπάλα, πλησιάζει προς το καλάθι. Το σουτ και 73-88 καθώς οι Ιταλοί